Γεια σας παιδιά, Σταύρος εδώ και σήμερα θα παίξουμε το Uncharted. Να ξέρετε παιδιά, έχω προχωρήσει μόνος μου την ιστορία. Είχα κάνει πολλά βίντεο αλλά δεν μπόρεσα να τα ανεβάσω στο YouTube. Και να ξέρετε ότι την έχω προχωρήσει την ιστορία. Και θα συνεχίσουμε από εδώ που τη σταμάτησα. Πάμε λοιπόν, να κάνουμε τα μαγικά μας. Είναι το πρώτο βίντεο που κάνω με Uncharted. Στο προηγούμενο βίντεο είχα κάνει με μπάλα. Ωραία. Πηδάμε εδώ. Συγγνώμη ρε παιδιά που δεν μπόρεσα να το κάνω από την αρχή. Χίλια συγγνώμη. Ελπίζω να μην πειράζει. Να είμαι νουμπάς. Ελπίζω να παίξω καλά σε αυτό το gameplay. Αυτός εδώ τώρα headshot. Αν μπορούμε. Που δεν μπορούμε. Αυτά, δεν έχω να πω τίποτα άλλο. Το σκότωσα. Το Uncharted, όσοι δεν το ξέρετε, είναι πολύ ωραίο παιχνίδι. Είναι αρκετά καλό παιχνίδι. Ελπίζω να φαίνεται καλά στην κάμερα. Αυτά, δεν έχω να πω τίποτα άλλο παιδιά. Ας συνεχίσουμε. Είναι πάρα πολύ. Ας παίξω με αυτό το όπλο. Είναι πολύ ωραίο παιχνίδι το Uncharted. Και ελπίζω, όπως είπα και πριν, να σας αρέσει. Γράψτε μου κάτω στα comments να παίζω το παιχνίδι, να βλέπουμε τη συνέχεια του και να βλέπουμε τη συνέχεια του, την ιστορία τέλος πάντων. Βλακεία! Δεν θα έχω σφαίρες στο τέλος και θα με σκοτώσουν. Ελπίζω να ήταν αυτοί όλοι και όλοι, γιατί ήταν αρκετά πολύ. Δεν ξέρω αν θα κάνω αρκετό μεγάλο βίντεο. Γράψτε μου κάτω στα comments αν είναι λίγο το βίντεο, να μου πείτε να κάνω μεγαλύτερο βίντεο στο Uncharted. Και αυτά. Πλάκα μου κάνεις. Αυτό είναι το part 5 παιδιά, να ξέρετε.
Ωραία, πάμε. Ελπίζω να σας αρέσει. Πιστεύω πως θα σας αρέσει. Προσπαθούσα ρε παιδιά να ανεβάσω κι άλλα βίντεο με την μπάλα. Έπαιζα με έναν φίλο μου το Λευτέρη. Και δεν μπόρεσα τελικά να τα ανεβάσω το βίντεο. Ελπίζω αυτό να ανέβει. Θα δούμε. Για να δούμε, έχει κάτι εδώ. Τίποτα. Μήπως είναι κανένας βλάκας εδώ πέρα. Βλακεία έκανα. Τώρα την πάτησα. Τώρα τη ρίχνω εκεί και ό,τι γίνει. Κατά λάθος το πάτησα. Πόσα... εντάξει, δεν έχω πολλές σφαίρες. Πάμε από εδώ. Πάμε εδώ πέρα ένα όμικρον. Πάμε από εδώ. Αυτό είναι το Uncharted 1. Θα πάμε στο Uncharted 2, στο Uncharted 3 και θα συνεχίσουμε τέλος πάντων μετά στο Uncharted 4. Για το Uncharted 4 δεν είμαι και τόσο σίγουρος. Να ξέρετε. Αν τερματίσω και το Uncharted 3 δεν νομίζω για να παίξω και το Uncharted 4. Γι' αυτό μην μου γράφετε κάτω στα comments να παίξω και το 4. Αν βρω ευκαιρία κάποτε μπορεί να το παίξω. Και αυτά. Και άμα δεν μπορώ να παίξω το Uncharted το 4 θα συνεχίσω με το πώς λέγεται, με το Pro 17 και θα προσπαθήσω να μπαίνω online για να βλέπετε πόσο νουμπάς είμαι και σε εκείνο το παιχνίδι. Όπα, ωραία πράγματα έχει εδώ. Πόσες σφαίρες έχει αυτό? 40. Και το άλλο τόσο είχε. Λοιπόν, πάμε στη μάχη. Τι έγινε ρε παιδιά? Ωραία, προσέχουμε εδώ. Όποιος περάσει την έφαγε. Εδώ. Πάει αυτός. Πάει ο ένας. Πάει ο δεύτερος. Πάει και αυτός. Ελάτε, άντε ρε. Ποιος πυροβολάει ρε παιδες? Πού είναι ρε ο Βασίλης? Στο σπίτι μου, μη φωνάζεις, κάνω βίντεο. Τι βίντεο κάνεις ρε? Κοίτα θα ρίξω το πέφτει, θα σε πάρει. Τι βίντεο κάνεις ρε? Δεν πιστεύω να το βάζεις, το βλέπει όλος ο κόσμος. Το σταμάτα μου. Το ξέρω, μαμά μου σκάτα. Για να δούμε. Ποιος πυροβολάει? Το σκότωσα. Ελπίζω. Ποιος πυροβολάει ρε παιδιά? Πάμε εδώ πέρα, παίρνουμε σφαίρες. Κρυβόμαστε λίγο να δούμε ποιος πυροβολάει. Τον βρήκα τον έναν. Νάτος. Όπα, έριξε και βόμβα. Έλα εδώ ρε, φοβητσιάρη. Έλα και εσύ, τι θα με κάνεις? Πού είσαι? Εσύ εδώ είσαι, να είσαι. Headshot ρε. Εδώ είναι ένας, κάπου εκεί πρέπει να ήταν. Παιδιά, θα πεθάνω. Κάπου στα 15 λεπτά πρέπει να το τελειώσω τουλάχιστον το βίντεο. Ελπίζω να είναι καλό.
Νάτος, τον είδα. Έλα ρε. Yes. Yes ρε χοντρέ. Πάει, πάμε να το σκοτώσω. Πάμε να τον πάρουμε με μπουνιές. Λίγο ξύλο να πέσει. Έλα να σε. Όπα, με την πρώτη ρε φίλε. Όπα, λάθος. Αυτό θέλουν καλύτερο. Σφαίρες. Σε 5 λεπτά τελειώνει το βίντεο. Και επίσης ευχαριστώ για τα like σας που κάνετε στο βίντεο. Ρε βλάκα, γιατί ρίχνεις βόμβες? Πάμε με βόμβα. Α, ελπίζω να σκότωσα και κανέναν. Α, να ένας βλάκας. Καλά νομίζω πως θα πάμε. Σωστά πάω νομίζω. Παίρνουμε δηλαδή τώρα μια βόμβα. Του ρίχνουμε μία εκεί και τέλος. Αυτή νομίζω παιδιά πως ήτανε, τόση. Μακάρι να μην έχει άλλους. Ω, κοιτάξτε. Τέλειο. Να είχα αυτό το όπλο να το κουβαλούσα, καλά θα ήτανε. Τώρα κάνω εδώ πέρα καμιά γύρα, μπας και εδώ κάτι χρήσιμο να πάρω. Για παράδειγμα πάνω στο φορτηγό δεν έχει τίποτα. Πάμε στη συνέχεια, για να δούμε τώρα τι θα γίνει. Παιδιά, σε 2 λεπτά τελειώνει το βίντεο, να ξέρετε. Αυτά έχω να πω. Λέτε να το τελειώσω από τώρα. Α, τη βρήκαμε. Φύγε ρε χοντρέ από εδώ και με τρόμαξες. Να, τι θα με κάνεις? Χοντρέ, με τρόμαξες κιόλα. Ωραία παιδιά, αυτό ήταν το gameplay μου. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε μια εγγραφή στο κανάλι και ένα like για υποστήριξη. Για να με βοηθήσετε παιδιά να κάνω και άλλα τέτοια βίντεο. Και να συνεχίσω το Uncharted, τι άλλο παιχνίδι θέλετε. Γράψτε μου κάτω στα comments αν θέλετε να το συνεχίσω το Uncharted, επίσης και το Pro 17. Και μπορεί με το Pro 17 να παίζω και με άλλους φίλους μου. Και αυτά. Γεια σας. Γεια σας και σας ευχαριστώ πολύ.